Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ορίσατε στο νέο αυτό βίντεο, αφορμή για το οποίο υπήρξε μία τέτοια περίπου πινακίδα. Πού μπορούμε να δούμε μία τέτοια πινακίδα? Μέσα σε ένα ασανσέρ. Τι κάνει εκεί? Είναι εκεί γιατί στα ελληνικά ασανσέρ, που είναι γαλλική λέξη, είναι ο ανελκυστήρας. Ναι, αυτή είναι η λέξη για το ασανσέρ. Από πού προέρχεται όμως, ποια είναι η ετυμολογία, γιατί λέγεται ανελκυστήρας το ασανσέρ, θα σας πω αμέσως τώρα. Το ρήμα έλκο και ελκύο, έλκο, είναι ένα αρχαίο ρήμα, το οποίο στα νέα ελληνικά σημαίνει τραβάω. Έλκο, τραβάω. Η έλξη είναι η τάση, η δύναμη που τραβάει δύο πράγματα. Τραβάει ένα πράγμα σε ένα άλλο. Η γη ασκεί έλξη σε όλα τα αντικείμενα που βρίσκονται μέσα στην ατμόσφαιρά της. Ένα πράγμα το οποίο μου ασκεί έλξη, με τραβάει, είναι ελκυστικό. Μπορεί να είναι μια ιδέα. Βρίσκω πολύ ελκυστική αυτή την ιδέα. Μου αρέσει πολύ, με τραβάει. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος. Είναι πολύ ελκυστικός αυτός ο άνθρωπος. Εμφανισιακά, οι τρόποι, δεν ξέρω εγώ, οτιδήποτε άλλο. Το ασανσέρ, όμως, όπως είπαμε, λέγεται ανελκυστήρας. Γιατί έλκω κάτι, το τραβάω προς τα πάνω. Ανελκυστήρας. Όσον αφορά την ανέλκυση, μπορεί να είναι οτιδήποτε πράγμα τραβάω προς τα πάνω, σηκώνω προς τα πάνω. Για παράδειγμα, μπορεί να πέσει κάτι μέσα στο νερό, π.χ. έχουμε ένα αρχαίο ναυάγιο και γίνεται ανέλκυση των αρχαιοτήτων μέσα από τη θάλασσα. Οτιδήποτε. Ανέλκυση. Έχουμε μία λέξη που να συνδέει το ρήμα έλκο με το κάτω. Ναι, έχουμε. Έχουμε καθέλκυση. Αλλά πότε χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη, πότε μιλάμε για μία καθέλκυση? Όταν έχουμε ένα πλοίο, είμαστε στο ναυπηγείο, εκεί που φτιάχνουν τα πλοία. Και το πλοίο είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο, πλέον μπορεί να μπει στη θάλασσα. Η διαδικασία αυτή, κατά την οποία σπρώχνουμε ένα πλοίο να κατέβει σιγά σιγά και να μπει μέσα στο νερό, ονομάζεται καθέλκυση. Η καθέλκυση του πλοίου. Είναι μια γιορτή συνήθως η καθέλκυση ενός νέου πλοίου. Όμως εκτός από ανέλκυση και καθέλκυση έχουμε και προσέλκυση. Προσελκύω κάτι, το τραβάω προς τα μένα. Μπορώ να προσελκύσω την προσοχή κάποιου με κάτι που θα πω, με κάτι που θα κάνω. Επίσης, έχουμε και παρέλκυση. Προσέλκυση, παρέλκυση. Όταν σπρώχνω την προσοχή μάλλον από κάποιο πράγμα. Δηλαδή όταν προσπαθώ να καθυστερήσω μία διαδικασία. Για παράδειγμα, η κυβέρνηση ακολουθεί παρελκυστική πολιτική σε αυτό το θέμα.
δεν θέλει να πάρει μία απόφαση για κάποιο θέμα και προσπαθεί να καθυστερήσει τη διαδικασία. Μία σκόπιμη καθυστέρηση. Γνωρίζετε τι είναι αυτό? Είναι ένα παιχνίδι. Όταν ήμουν παιδί παίζαμε αυτό το παιχνίδι στα διαλύματα στο σχολείο και από ό,τι ξέρω είναι και ένα άθλημα. Αυτό στα ελληνικά ονομάζεται διελκυστίνδα. Καταλαβαίνετε γιατί? Διελκυστίνδα. Είναι δύο ομάδες που κρατάνε ένα σκοινί και το τραβούν, το έλκουν προς τις δύο πλευρές. Παίζατε όταν ήσασταν παιδιά? Ή παίζετε ακόμα, δεν ξέρω. Και μια που μιλήσαμε για το έλκο, νομίζω ότι μπορούμε να αναφερθούμε και στο αντίθετό του. Έλκο, τραβώ. Οθώ, σπρώχνω. Οθώ κάτι, το σπρώχνω. Αποθώ κάτι, το σπρώχνω να φύγει από μένα, να πάει μακριά. Μπορεί να με αποθεί μία μυρωδιά. Είναι πολύ αποθητική αυτή η μυρωδιά. Δεν μου αρέσει καθόλου. Το αντίθετο της ελκυστικής μυρωδιάς. Τώρα το καλοκαίρι που έχουμε πολλά έντομα, κουνούπια κυρίως, χρησιμοποιούμε έντομο αποθητικά για να τα διώξουμε, να αποφύγουμε τα επώδυνα ίσως τσιμπήματα. Η άποση είναι η δύναμη που σπρώχνει μακριά δύο πράγματα. Η απόθυση είναι όταν σπρώχνω μακριά ένα πράγμα, λοιπόν. Και έχουμε άλλες σύνθετες. Βεβαίως. Έχουμε την παρόθηση. Η παρόθηση είναι η παρακίνηση. Παρακινώ κάποιον να κάνει κάτι. Για παράδειγμα, ο δάσκαλος παρωθεί τους μαθητές να διαβάζουν λογοτεχνία. Τους λέει διαβάστε παιδιά λογοτεχνία. Τους πρόχνει να κάνουν κάτι. Τους παρωθεί. Έχουμε όμως και το ρήμα έξωθω. Ποια είναι η διαφορά του παρωθώ με το έξωθω? Το παρωθώ σημαίνει σπρώχνω κάποιον να κάνει κάτι. Το εξωθώ σημαίνει εξαναγκάζω, υποχρεώνω κάποιον να κάνει κάτι. Για παράδειγμα, στις μέρες μας οι νέοι εξωθούνται να αναζητήσουν εργασία στο εξωτερικό, γιατί δεν βρίσκουν δουλειά ανάλογη των προσόντων τους μέσα στη χώρα. Εξαναγκάζονται, εξωθούνται. Και αν ενώσω το ρήμα οθώ με την πρόθεση προ, θα πάρω το ρήμα προωθώ. Προωθώ σημαίνει σπρώχνω προς τα μπρος. Όταν ένα διαστημόπλοιο πρέπει να αφήσει την ατμόσφαιρα της γης και να βγει έξω στο διάστημα, χρειάζεται κάτι να το σπρώξει. Αυτό το κάτι είναι πύραυλοι ενσωματωμένοι στη βάση του, οι οποίοι ονομάζονται προωθητικοί πύραυλοι. Σπρώχνουν, προωθούν. Δεν χρειάζεται να πάμε στους πυράβλους όμως, μπορεί να έχουμε μία προωθητική ενέργεια για κάποιο προϊόν, δηλαδή μία διαφημιστική καμπάνια. Μία εταιρεία προσπαθεί να προωθήσει το προϊόν της, προσπαθεί να το σπρώξει, να βρει πελάτες. Αν πούμε για κάποιον ότι αυτός έχει πολύ προωθημένες αντιλήψεις, σημαίνει ότι οι αντιλήψεις του, οι ιδέες του, οι σκέψεις του είναι πολύ μπροστά για την εποχή του. Είναι πολύ μοντέρνες, πολύ σύγχρονες. Ίσως ξεπερνούν τον μέσο όρο των αντιλήψεων της κοινωνίας. Τώρα λοιπόν, αν βρεθείτε στην πόρτα ενός καταστήματος ή μιας υπηρεσίας και δείτε αυτή την πινακίδα, υποθέτω ότι ξέρετε τι να κάνετε, έτσι. Έλκω, οθώ. Έλξατε, τραβήξτε την πόρτα. Οθήσατε, σπρώξτε την πόρτα. Ελπίζω πως θα το ξέρετε και πως θα το κάνετε σωστά με την πρώτη. Το λέω αυτό γιατί για πολλούς Έλληνες αυτό είναι πρόβλημα. Ναι,
Και αυτό θα το καταλάβετε γιατί αμέσως τώρα θα σας βάλω μία σειρά από χιουμοριστικές αναρτήσεις στο διαδίκτυο που σχολιάζουν ακριβώς την σχέση των νέοελλήνων με αυτές τις πινακίδες και γενικά με τις επιγραφές οι οποίες έχουν κάτι από αρχαία ελληνικά ή τουλάχιστον είναι πιο κοντά στα αρχαία από ό,τι στα νέα ελληνικά. Ελπίζω να τις απολαύσετε. Περιμένω τα σχόλιά σας κάτω. Θα χαρώ πάρα πολύ, όπως πάντα, να τα διαβάσω. Να είστε όλες και όλοι καλά, να περνάτε όμορφα και να τα λέμε κάπου όσο γίνεται συχνότερα. Αυτά για σήμερα. Σας χαιρετώ. Γεια σας.